Στους πάγκους λοιπόν για την ομάδα της Λάρισσας, αυτό είναι το διαιτητικό τρίο με τον κύριο Τάσο Παπαπέτρου και βοηθούς τον κύριο Χριστοδούλου και τον κύριο Δανέζη. Ο κύριος Παπαπέτρου στις τελευταίες συνεννοήσεις με τους βοηθούς. Θα αρχίσει το παιχνίδι λοιπόν. Πρώτη επίθεση για τον Πανσεραϊκό. Κάποια σουτ μόνο από τη Λάρισσα και κάτι σαν σουτ από τον Πανσεραϊκό. Μια σέντρα τώρα. Κεφαλιά τον Γκούρτσα. Η μπάλα είναι out. Πολύ καλή ευκαιρία. Αυτή είναι η μεγαλύτερη του αγώνα από τον Γκούρτσα. Κιάσος Στάντιτς, Κιάσος. Με δύναμη έσπασε πάνω στο τείχος η μπάλα. Πάει ο Γκούρτσα από κοντά το πλασέ πάνω στο Σωτηρίου. Η φάση συνεχίζεται, το σουτ του Παπά, ο οποίος τραυματίζεται. Κάποια θλάση είναι, μόνος του έπεσε. Σουτ του Βενετίδη, βρήκε out είναι. Βρήκε κάπου η κόρνερ. Κόρνερ. Έχει βρει σίγουρα στον Σαλαμαστράκη, αν δεν κάνω λάθος. Εκτελέστηκε το φάουλ. Μπλέντι κρατάει, πάει για το σουτ, όχι, πάσα τελικά Καρανίκα στο 1-2, βρήκε την μπάλα, Μπλέντι, το πλασέ κοντράρι, πέφτει ο Κουμάγιας, σώζει την εστία. Ξανά, κοιτάξτε, από λάθη επί λαθών, κερδίζει ο Μπλέντι, πάει για το πλασέ, κοντράρι μπάλα, εδώ, τον βρίσκει έτσι δυνατά με το πόδι, εδώ, με την κνήμη τον βρήκε, όχι με την σκάρα, με την κνήμη στο κεφάλι. Κατσιαρός εκτελεί για τον Γκρουμπιεσίτς, αλλά είναι offside. Εδώ τώρα είναι από πλάγιο, κακή υπόδειξη, λάθος υπόδειξη. Από πλάγιο δεν υπάρχει offside, γι' αυτό φωνάζει όλος ο κόσμος. Υπόδειξη offside από πλάγιο δεν υπάρχει. Το παίρνει πάνω του ο διαιτητής, γι' αυτό κάνουν όλοι το σταυρό τους. Ναι, εντάξει, ας είναι εκτεθειμένος, είναι από πλάγιο, δεν υπάρχει. Κατσιαρός. Η σέντρα είχε οπισθοχωρήσει ο Μπαγκουρά, το σούτ από τον Μπλέντι out. Η Μπαλιά σε θέση βολής εκεί. Προσπαθεί ο Βούζας, κρατάει, το πλασέ δεν περνάει, κόβει ο Μιλένκοβιτς. Σούτ, την μπάλα στο δοκάρι και out από τον Καρανίκα το σούτ. Όχι ακριβώς πλασέ, η μπάλα καταλήγει στον Καρανίκα, το σούτ, το δοκάρι και out. Ωραίες τρίπλες, πάσα στον Μπλέντι, έχει το χώρο, το σούτ. Ο Γουμάγιας πέφτει, διώχνει ξανά στην επαναφορά, κόρνερ από τον Τριανταφύλου. Καλοχτυπημένο, διώχνει ο Γουμάγιας, η μπάλα στον Εμπεγλέρα, πάει για το σουτ. Γουμάγιας κόβεται με φάουλ, εκεί η μπάλα απομακρύνθηκε από τον Γουμάγια αρχικά, δέχτηκε το φάουλ και νεύρα με τον Γκρούμπιεσιτς και πρέπει να είναι κόκκινη κάρτα στον Γκρούμπιεσιτς γιατί ο Σέρβος εκνευρίστηκε και με το κεφάλι έχει βγάλει την κόκκινη ο διαιτής. Ο Γκρούμπιεσιτς θα φύγει από το παιχνίδι. Εδώ χρεώθηκε το επιθετικό. Δεν έκανε ουσιαστικά κίνηση με το κεφάλι. Έπεσε ο Γουμάγιας και μάλλον εδώ έχει φάει την προσποίηση του. Πάει να βγει στην κόντρα λοιπόν ο Πανσεραϊκός. Ντακώστα για τον Ντιόγκο, μορφή πάσα. Ο Ντιόγκο το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα. 0-1 από τον Πορτογάλο στο 74ο λεπτό. Πράγματι αυτή η αριθμητική υπεροχή βοηθάει τον Πανσεραϊκό να πάρει το προβάδισμα. Επίθεση από τον Πανσεραϊκό, είδατε με προσποίηση πάσα και ο Ντιόγκο το τελείωμα δυνατά, ο Σωτηρίου δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Πορτογάλος δημιούργησε, Πορτογάλος εκτέλεσε και πάμε στον Πάρτσε Λεπίδη γιατί βλέπουμε ότι φύγανε, εσείς βλέπετε ξανά τον γκολ από άλλο. Ο Κεχαγιάς είναι εκεί. Ποιος έχει αποβληθεί για τον οποίο φωνάζει ο Πιλαδάκης? Όχι, ο Κώστας Πιλαδάκης, ο οποίος μπήκε στον αγωνιστικό χώρο τώρα και έχει πάει πάνω στο τέταρτο διαιτητή και όλες οι φωνές αυτές τις οποίες ακούσατε και περάστανε μέσα από την κάμερα της τηλεόρασης το ότι είχαν να κάνουν με τον τέταρτο διαιτητή, τον Γιάννη Μπουλιούνα, φανερά εκνευρισμένος ο Κώστας Πιλαδάκης για τον διαιτητή της συναντήσης, τον Αναστάσιο Παπαπέτρου, στον οποίο κινείται και όλος. Ποιος έχει αποβληθεί από τον πάγκο άλλος για να ορίεται ο Πιλαδάκης? Δεν μπορούμε να καταλάβουμε, συνεχίζονται οι διαμαρτυρίες, ο Κυπαρίς τον βοηθό. Θεωρώ ότι ο πιο ήρεμος άνθρωπος του ελληνικού ποδοσφαίρου είναι ντροπή τους. Δεν έρχονται εδώ πέρα για πλάκα. Από την αρχή του χρόνου κατεβάζει στο κεφάλι. Έχω υπομένει τα πάντα και εγώ και όλος αυτός ο κόσμος. Είναι τα βίντεο, είναι τα. Παρά το site, έχετε ξαναδεί. Η έκκληση για αποχώρηση από το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ας κρατήσουν τους ανθρώπους που θέλουν να έχουν μπράβο όλους αυτούς τους υπόλοιπους. Αυτή είναι το ελληνικό ποδόσφαιρο. Μπαίνουν και φίλαθλοι μέσα τώρα, προσπαθούν. Πάμε στον Πάρτσε Λεπίδη. Αποχωρούν οι φιλοξενούμενοι και οι διαιτητές. Εδώ τώρα έχουν μπει οι οπαδοί της Λάρισσας μέσα.